Επαναδιαπραγμάτευση του μνημονίου ζητεί εκ νέου η πλειοψηφία των κομμάτων της αντιπολίτευσης. Τα κόμματα ΔΙΚΟ, ΑΚΕΛ, ΕΔΕΚ, ΕΒΡΟΚΟ και οικολόγοι θα συνυπογράψουν την εγγραφή του θέματος στην Επιτροπή Οικονομικών, όπου θα καλείται ο Υπουργός Χάρης Γεωργιάδης να ενημερώσει για την πορεία εφαρμογής της Δανειακής Σύμβασης. Θέλουμε να μας πούν από τώρα τι εκείνοι προτίθενται να αλλάξουν. Αλλά θέλουμε επίσης να δοθεί σε εμάς η ευκαιρία να τους ενημερώσουμε για τις δικές μας βασικές ανησυχίες, αλλά και για τις δικές μας εισηγήσεις για τη βελτίωση του μνημονίου. Δρύμη κατηγορώ για τους χειρισμούς της κυβέρνησης και από το ΑΚΕΛ. Όχι μόνο δεν διαπραγματεύεται, αλλά πλειοδοτεί πλήστες φορές στις πολιτικές της λιτότητας και των μνημονιακών απαιτήσεων της Τρόικα. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένες εισηγήσεις, απαντά ο ΔΣΥ. Θα πρέπει να συζητηθούν για να δούμε κατά πόσον αυτά είναι εφικτά. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένες εισηγήσεις αυτή τη στιγμή. Τουλάχιστον να αποφευχθούν τα χειρότερα και να γίνει το μνημόνιο πιο ανθρώπινο, υποδεικνύουν ΕΔΕΚ και οι οικολόγοι. Αρκετά ανοιχτά ζητήματα ακόμα. Είναι το θέμα των εκποιήσεων που δεν έχει λήξει ακόμα. Είναι το θέμα των ιδιωτικοποιήσεων. Είναι το θέμα του ΓΕΣΥ. Είναι το θέμα της ανάπτυξης. Την τιμωρία των ενόχων με τη σωστή εφαρμογή των μέτρων, με κοινωνική ευαισθησία και με στόχευση πάνω στους μεγαλοκαρχαρίες. Τα κόμματα θα επιδιώξουν την εγγραφή του θέματος την επόμενη εβδομάδα για να διεξαχθεί η συζήτηση το συντομότερο δυνατό.